Πάμε, παρακαλώ. Ναι, κύριε Μπαμπή. Γεια σας. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Γεια χαρά. Έχω να τα πούμε καιρό, είμαι ο Ζήση και είμαι καλά. Τι κάνετε, καλά? Είμαστε καλά, κύριε. Μπράβο, και εγώ καλά είμαι. Θέλω να πω πάλι δύο πραγματάκια κι εγώ. Μου δίνεις το χρόνο, έτσι? Βεβαίως. Ευχαριστώ. Θέλω να πω για ο Ολυμπιακός δεν χρειάζεται καμιά επιβεβαίωση ότι είναι η καλύτερη ομάδα με διαφορά στην Ελλάδα και να έκανε από την ΑΕΚ 2-0. Νομίζω πάλι το ίδιο θα ήταν. Απλά αυτό που έγινε προχτές για μένα είναι η μεγαλύτερη νίκη της Ολυμπιακής ψυχής και όχι ομάδας. Γιατί νομίζω ότι καμία ομάδα στον κόσμο δεν θα κατάφερε να γυρίσει το παιχνίδι ή να ισοφαρίσει 3-3 ή να κρατήσει το παιχνίδι. Και εάν ο Νικοπολίδης έτρωγε τη μάπα τον γκολ, θα κερδίσαμε και στο κανονικό παιχνίδι. Θέλω να πω ότι για μας ακόμα είναι ένα κυπελάκι, τίποτα παραπάνω και συνεχίζουμε. Έχω κάποιες ενστάσεις όμως για την μεγάλη έκταση που δίνεται στο άθλημα που λέγεται μπάσκετ και στον υπερευρωπαϊκό κούπα που λέγεται η 10η του Παναθηναϊκού. Και με διαφορά μεγάλη από τις άλλες ομάδες. Πήρε το κύπελο ο Παναθηναϊκός με 2 σουτ των αντιπάλων ομάδων του. Τι σχέση έχει, ρε αδελφέ, αυτό? Μισό λεπτό να πω αυτό που θέλω. Μπράβο. Όταν έχει διαφορά μεγάλη και δεν υπάρχουν διαφορά 20 πόντους. Όταν ο Αλίπας κάνει σουτ και δεν μπαίνει, χτυπάει στεφάνι, γυρίζει γύρω-γύρω, νομίζω ότι είναι και ζήτημα τύχης. Νομίζω. Είναι η υπόψη μου. Το 1, το 2, το 3, το 4 και το 5 δεν είναι θέμα τύχης, αδελφέ. Έτσι δεν είναι. Εγώ έλεγα το 5. Είχα το 10. Λοιπόν, συνεχίζω και λέω. Δεν νομίζω να κάνετε τόσο μεγάλο αφιερώματα στη Βουλιαγμένη που πήρε και αυτή ένα ευρωπαϊκό κύπελο σε ένα άθλημα ανάλογο του μπάσκετ. Αναλόγου εμβέλειας του μπάσκετ, το πόλο. Από ό,τι θυμάμαι. Κάνω λάθος ή θυμάμαι ή... Δεν νομίζω ότι είναι μέρα για να κάνεις τέτοιους απολογισμούς, αδελφέ. Δεν κάνω απολογισμό. Απλά λέω, επειδή εγώ είμαι τη βουλιαγμένη φύλαυλο, δεν κάνω απολογισμό όταν η βουλιαγμένη πήρε των πρωταθλητριών στο πόλο γυναικών. Γιατί λοιπόν στο μπάσκετ που είναι αναλόγου εμβέλεια στο μπάσκετ στην Ευρώπη. Όχι, δεν είναι αναλόγου. Ωραία, το πόλο είναι καλύτερη. Γιατί λοιπόν κάνετε τόσο μικρότερη έκταση στο πόλο και το μπάσκετ που είναι μικρότερη εμβέλεια από το πόλο που ασχολείται όλη η Ευρώπη, τόσο πολύ ελάχιστη. Μου κάνει εντύπωση δηλαδή με ένα ραδιόφωνο σαν και εσάς. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, και θέλω να πω τρίτο κλείνοντας ότι ο Ολυμπιακός τιμωρεί. Το επόμενο 20ήμερο κάποιοι θα τιμωρηθούν. Και οι οποίοι βγήκαν στο ραδιόφωνο επίσημα πρόσωπα πριν από λίγη ώρα στο δικό σας ραδιόφωνο. Θα τιμωρηθείτε αυστηρά, κύριε. Γεια σας.